Ιάδη, Καμπούρη, Παπαδάκο, Πάσπαλια και Μωραΐτη. Η ΑΕΚ με Παταβούκα, Κουντουράκη, Κατσικάρη, Τζόρνταν και Λανέ. Το γήπεδο είναι γεμάτο, η ατμόσφαιρα φοβερά φανατισμένη. Ο Καμπούρης. Ελληνιάδης, Πάσπαλια. Το πρώτο καλάθι του Ολυμπιακού 4-2 μετά από 2 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα. Τούτο από τον Λανέ. Καμπούρης. Και 4-4 από το καλάθι του Αργύρη Καμπούρη από την αγαπημένη του θέση. Εδώ ο Καμπούρης. Ελληνιάδης. Βγαίνει και ο Τζόρνταν κοντά του. Πάσπαλε. Πολύ ωραία πάσα στον Καμπούρη και αυτός διαπεριπά του φτάνει στο καλάθι 6-6. Από τον Αργύρη Καμπούρη που έχει πετύχει τους 4 πόντους από τους 6 του Ολυμπιακού. Σταμάτης. Σιγάλας. Πάσπαλε. Περνάει ο Πάσπαλια και από τη στιγμή που ξεμαρκαρίστηκε δεν είχε πρόβλημα. 19-8. Να ο Ζάρκο Πάσπαλια. Πάσπαλια σου 3 πόντων. Μια λύση από τον Γιουγκοσλάβο 26-13 με το τρίποντο του Πάσπαλια. Ελληνιάδης από το άστοχο του Γαλακτερού. Ούτε τώρα θα βγει ευνηδιασμός όπως φαίνεται. Πάσπαλια. Καλάθι και φάουλ από τον Πάσπαλια, ο οποίος εκεί δεν είχε αντίπαλο. Το φάουλ από τον Κουντουράκη που έχει τώρα 2. 31-17. Αν και το καλάθι του Πάσπαλια δεν έχει γραφτεί ακόμα τη γραμματεία, τώρα το πέρασαν. Μάλλον καθαρό το φάουλ, άλλωστε δεν υπήρξε καμία διαμαρτυρία. 31-17, 5 και 51 για το τέλος του ημιχρόνου. Ο Πάσπαλια θα φτάσει στους 10 πόντους αν ευστοχίσει. Ο Πάσπαλιο που είναι πρώτο σκόρ του πρωταθλήματος με διαφορά 24 πόντων από τον δεύτερο Ίγκραμ. Πάσπαλιο. Περνάει, αστοχή όμως, το follow από τον ίδιο και αυτό άστοχο. Ξαναμαζέψει ο Πάσπαλιο, ο οποίος πλέον εξ επαφής δεν είχε πρόβλημα. 31-20 από το προσωπικό καλάθι του Πάσπαλιο που φαίνεται να πείσμωσε από τα άστοχα σουτ των πρώτων λεπτών, τη μέτρια εμφάνισή του. Τροπία. 33-22. Σταμάτης, σουτ 3 πόντων. 33-25, ο Ολυμπιακός φαίνεται να ανακάμπτει κάπως, να καλύπτει μέρος από το χαμένο έδαφος. Οι 18 πόντοι έγιναν 11, έγιναν 9 μάλλον. Τον Πάσπαλι έχει αναλάβει ο Μπάκλεϊ. Νέο καλάθι 3 πόντων του Σταμάτη, από το ίδιο μάλιστα σημείο, 35-30. Ο Λινιάδες. Πάσπαλι με τον Μπάκλεϊ. Ο Τζόρνταν καραδοκεί για να δώσει βοήθεια εκεί. Ο Πάσπαλια πετυχαίνει καλάθι και παίρνει και φάουλ από τον Μπάκλεϊ. Πραγματικά εντυπωσιακή προσπάθεια του Πάσπαλια. Αλλά έχω την εντύπωση ότι δεν είναι και πλέον κατάλληλη επιλογή για το μαρκάρισμα του ο Μπάκλεϊ. Ο Πάσπαλια με αντίπαλο τον Παπασαράντου πράγματι. Προσπαθεί να ξεμαρκαριστεί. Πολύ δύσκολη προσπάθεια. Και 42-39 από τον Πάσπαλια, ο οποίος έχει πάρει όλο τον Ολυμπιακό στις πλάτες του μετά το δεκάλεπτο. Αλλά και ο Γαλακτερός που είναι τώρα εκτός πεντάδας είναι παίκτες κλειδιά για τις ομάδες της. Η πρώτη επίθεση του δεύτερου ημιχρόνου για την ΑΕΚ με τον Παταβούκα να αστοχεί. Ο Λανές δεν μπόρεσε για το follow. Το Παπασαράντου ακόμα. Καλάθι από τον Σταμάτη. Ίσως να βοήθησε και λίγο ο Παπαδάκος. Το σκορ είναι 44-41. Backdoor του Λανέ, πολύ κακή. Μπάλα στα χέρια του Πάσπαλε. Σταμάτης. Πάσπαλε. Πολύ ωραία πάσα στον Παπαδάκο που θα καρφώσει εύκολα. 44-43. Για πρώτη φορά η διαφορά στον 1 πόντο. Από το πρώτο καλάθι εντός παιδιάς του Παπαδάκου. Φυσικά. Παπαδάκος. Πολύ μακριά από το καλάθι. Πάσπαλε. Και ο Ολυμπιακός μπροστά για πρώτη φορά. 1,5 λεπτό μετά την έναρξη του δεύτερου ημιχρόνου. 44-45. Ξεμαρκάριστος ο Γιουγκοσλάβος. Νέο καλάθι. 44-47. Άλλον η ΑΕΚ φαίνεται να έχει γυρίσει σε ζώνη τώρα πλέον. Μια ζώνη 3-2. Θα δούμε στην εξέλιξη. 44-49 από τον Πάσπαλε. Ο ίστρος του Γιουγκοσλάβου έχει γυρίσει τα πράγματα ανάποδα. Η ΑΕΚ δεν έχει πετύχει κανένα πόντο ακόμα στο δεύτερο ημίχρονο, έχει δεχτεί 10. Πάσπαλε. 44-51 από το κρεσέντο του Πάσπαλια που έχει 29 πόντους πια.
Πάσπαλιε με πολύ δυσκολία θα πετύχει ένα ακόμα καλάθι. Λες και έχει κάνει συμβόλαιο με τον καλάθι ο Πάσπαλιε στο δεύτερο ημίχρονο. Πατά πάρα πολύ τον Ολυμπιακό σήμερα, πάρα πολύ. Ελληνιάδες, Πάσπαλιε, περνάει και πάλι νέο καλάθι. 49-55, είναι πραγματικά απίστευτο. Ο Πάσπαλιε έχει πετύχει 12 πόντους μέσα σε 6,5 λεπτά δεύτερο ημιχρόνου. Πάσπαλιε μια εκπληκτική πάσα πραγματικά στον Παπαδάκη. 51-57. Ελληνιάδης. Παπαδάκος. Σταμάτης. Δύσκολο σουτ και νέο καλάθι από τον Αντώνη Σταμάτη. 57-63. Ελληνιάδης πάει για ένα πάσιμο. Δεν είναι στον Παπαδάκο που από κοντά κάνει το 57-65. Ο Ολυμπιακός για πρώτη φορά στους 8 πόντους, 7 και 17 πριν από το τέλος. Έχει αναλάβει ο Τζόρνταν. Δεν ξέρω αν έγινε καμιά αλλαγή παικτών πάνω στη φάση, θα δούμε. Η assist του Πάσπαλιε στον Παπαδάκη και 60-70 από αυτόν τον εκπληκτικό Πάσπαλιε, ο οποίος έχει μέχρι τώρα, ακούστε και κρατηθείτε, 37 πόντους, 11 rebound, 6 assist και ακόμα 10 κερδισμένα φάουλ. Να εδώ ο Πάσπαλιε, ο Ολυμπιακός που από το 15 έως το 35, δηλαδή σε ένα διάστημα 20 λεπτών, έχει δεχτεί μόλις 30 πόντους. Πάσπαλιε. Το φάουλ του Κατσικάρη, ο οποίος εκνεύρισε εκεί τον αντίπαλό του. Ανταλλάχθηκαν κάποια λόγια, πέφτουν και πάλι κέρματα και κάποια άλλα αντικείμενα από την εξέδρα. Τέλος πάντων δεν υπάρχει ένας λόγος να γίνονται αυτά. Λίγο πολύ οι παίκτες έχουν πάρει τον εκνευρισμό της εξέδρας. Κατσικάρης, είναι αλήθεια, πήγε λίγο δυνατά στον Πάσπαλιε για να του κάνει το φάουλ. Τέλος πάντων δόθηκαν οι εξηγήσεις. Ας ελπίσουμε να τελειώσουν ήρεμα όλα. Μένουν 55-75. Ο Πάσπαλιε έχει δικαίωμα για μία συν μία. 65-76. 42 πόντι και 11 rebound από τον Πάσπαλιε και ακόμα 5 assist, 3 κλεψίματα, 11 κερδισμένα φάουλ. 65-77. Ο Πάσπαλιε έχει τώρα 43 πόντους όσους και στον πρώτο αγώνα. Για το τέλος του αγώνα. Η assist του Πάσπαλιε, άλλο ένα καλάθι, 65-79 από τον Σταμάτη. Και το παιχνίδι θα τελειώσει κάπου εδώ, με τον Ολυμπιακό να κερδίζει και αυτό το ντέρμπι. Η ΑΕΚ θα χρειαστεί να περιμένει άλλη μια εβδομάδα για να προσπαθήσει να ασφαλίσει τη συμμετοχή της στην Τετάρτα. Πρέπει τώρα η ΑΕΚ να κερδίσει στο Μέτς την Τετάρτη στον αγώνα. Θα δείτε και αυτόν ζωντανό από το Μέγας 6 και 4, ενώ όπως βλέπετε δεν είναι και πολύ ήρεμη ο παδίτης ΑΕΚ μετά από όλα αυτά. 65-79. Ο Ολυμπιακός από την άλλη μεριά με μια ακόμα νίκη την επόμενη εβδομάδα εξασφαλίζει τη δεύτερη θέση. Αυτά για τη βαθμολογική σημασία του αγώνα. Μένει να δούμε λοιπόν ποιος θα είναι ο τέταρτος.